Πριν ξεκινήσουμε τη διαδικασία βελτιστοποίησης μιας ιστοσελίδας, καλό θα ήταν να εξηγήσουμε κάποιες βασικές έννοιες. Το SEO είναι τα αρχικά των λέξεων Search Engine Optimization και ουσιαστικά είναι η διαδικασία με την οποία βελτιστοποιούμε την ιστοσελίδα μας ώστε να εμφανίζεται σε υψηλότερες θέσεις τα οργανικά αποτελέσματα. Εκτός από τα οργανικά αποτελέσματα, υπάρχουν και τα πληρωτέα, στα οποία πληρώνουμε ένα ποσό κάθε φορά στην Google για κάθε κλικ. Αυτή η μέθοδος είναι γνωστή και ως PPC και σημαίνει Pay Per Click. Κάθε φορά επομένως που κάποιος χρήστης κάνει κλικ στο σύνδεσμό μας, η Google μας χρεώνει κάποιο ποσό. Αρκετές φορές εφαρμόζονται επίσης και καμπάνιες SEM, Search Engine Marketing, και είναι ουσιαστικά ο συνδυασμός των δύο παραπάνω τακτικών. Για να γίνει πιο κατανοητό ποια είναι τα οργανικά αποτελέσματα και ποια τα πληρωτέα, θα μεταβώ στη Google και θα αναζητήσω έναν όρο. Βλέπουμε ότι εμφανίζονται κάποια αποτελέσματα με ροζ φόντο πάνω, καθώς επίσης και κάποια άλλα αποτελέσματα στη δεξιά πλευρά. Αυτά τα αποτελέσματα είναι πληρωτέα και κάθε φορά που κάποιος κάνει κλικ πληρώνουμε στην ίδια την Google επειδή μας έφερε αυτόν τον επισκέπτη. Τα αποτελέσματα που εμφανίζονται σε αυτό το σημείο, κάτω δηλαδή από τα πληρωτέα, είναι τα οργανικά αποτελέσματα και εμφανίζονται ιστοσελίδες τις οποίες το Google θεωρεί ότι είναι σχετικές με τον όρο που αναζητήσαμε. Βελτιστοποιώντας την ιστοσελίδα μας, μπορούμε να εμφανίσουμε την ιστοσελίδα μας σε υψηλότερες θέσεις των οργανικών αποτελεσμάτων χωρίς να πληρώσουμε την Google. Αρκετοί ίσως να αναρωτιέστε για ποιο λόγο είναι απαραίτητο να κάνουμε SEO ή PPC στην ιστοσελίδα μας. Ο λόγος είναι απλός. Εάν η ιστοσελίδα μας δεν εμφανίζεται στην πρώτη σελίδα του Google, τότε πιθανότατα δεν θα έχουμε αρκετούς επισκέπτες και επομένως πελάτες. Βελτιστοποιώντας λοιπόν την ιστοσελίδα μας, την βγάζουμε από την αφάνεια και αυξάνουμε τις πιθανότητες να κερδίσουμε από αυτή. Ας δούμε όμως τώρα τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα αυτών των δύο στρατηγικών.